Πανθιωτικού, άκουσε πριν και την κουβέντα που είχαμε με τους κτηνοτρόφους. Τι συνδεδεμένη, καλησπέρα. Όλα. Φορολογία αγροτών επίσης. Θα συζητήσουμε για φορολογία αγροτών όμως. Αλλά πριν το... Γιατί βλέπω εδώ ενημερώσεις τελευταίες. Να πάμε από το κτηνοτροφικό. Καταρχήν θέλετε να σχολιάσετε κάτι για τα προηγούμενα. Ναι, όσον αφορά τους βοσκοτόπους τώρα, γιατί εδώ είναι η νέα κάπετση. Γιατί υπάρχουν κάποια ερωτήματα που πρέπει να απαντηθούν. Γιατί οι σταυλιάριδες, γιατί τα λοιπά. Λοιπόν, καταρχάς δεν θα έπρεπε να υπάρχουν κατηγορίες κτηνοτρόφων. Ούτε σταυλιάριδες, ούτε εκτατικές βοσκής κτλ. Οι επιδοτήσεις, σύμφωνα με τη νέα ΚΑΠ, έχουν ένα πυλώνα. Έχουν τρεις πυλώνες. Ένας από τους τρεις είναι οι βοσκότοποι. Αυτό το πράγμα δεν μπορεί να αλλάξει. Εκ των πραγμάτων, εκτός και να αλλάξει η νέα ΚΑΠ. Αλλά εγώ έχω, κύριε, έχω να κάνω την εξής παρατήρηση και ένσταση. Σε μια χώρα που το 80% των προϊόντων των κτηνοτροφικών εισάγονται, και τώρα έτσι, τώρα θα κάναμε το γάλα από 5 ημερών, από 7 ημερών, 5 κτλ., όταν υπάρχει έλλειψη στην αγορά ενός προϊόντος, αναγκαστικά από κάπου θα πρέπει να το εισάγεις. Εκτός και αν γίνουμε αυτόνομοι και παράγουμε, είμαστε αυτάρκες σε κτηνοτροφικά προϊόντα και δεν στέλνουμε και γίνεται το Χριστουγεννό του Βαρουφάκη στη Λαγκάρτ να την παρακαλάει όλη τη μέρα για να μας δώσει λεφτά. Γιατί από εκεί ξεκινάει το ζήτημα όλο, από την παραγωγή που έχει, από την ανάπτυξη που έχει μια χώρα. Πώς μπορεί να επιτευχθεί αυτό, κύριε? Απλά οι επιδοτήσεις αυτές που δίνονταν μέχρι τώρα, ειδικά στο κτηνοτροφικό τομέα, και είναι σημαντικό αυτό, θα έπρεπε να δίνονται στην παραγωγή. Θα έπρεπε να δίνονται στο κρέας, θα έπρεπε να δίνονται στο γάλα, ούτως ώστε να υπάρχει ένα κίνητρο ανάπτυξης. Γιατί αυτή τη στιγμή Αλλά βλέπουμε. Εσείς δεν μας είπατε ότι δεν θα αλλάξει η ΚΑΠ. Λέω ότι έπρεπε να δίνονται στην παραγωγή. Από εκεί και πέρα, ό,τι και να κουβεντιάζουμε, το πώς θα μοιραστεί το λιβάδι όταν δεν υπάρχουν πρόβατα μέσα, κύριε Δημοριάννη, δεν έχει κανένα νόημα. Μην τους μπερδεύουμε τους ανθρώπους. Όχι. Θα λέμε αυτό που ισχύει. Αυτό που θα θέλαμε να ισχύει. Αυτό που ισχύει είναι ένα λιβάδι που δεν έχει τίποτα μέσα. Να σας πω εγώ τι ισχύει. Ο Ναπολέον έλεγε, και το επικαλείται και πολύ συχνά ο φίλος μου Γιάννης εδώ, ότι έλεγε ότι στον πόλεμο πας με τα όπλα που έχεις. Όχι με αυτά που θα ήθελες να έχεις. Μα εμείς τα διαλέξαμε τα όπλα. Εμείς ανοίξαμε το οπλοστάσιο και πήραμε τη φαρέτρα. Όταν οι άλλοι μας χτυπάνε με ατομικές βόμβες. Γιατί μέχρι εκεί είχαμε μυαλό να φτάσουμε. Δικά μας είναι τα όπλα. Ωραία. Πάμε παρακάτω τώρα. Σε σχέση με τα βαμβάκια, το ακούσαμε, τι είπε ο πρόεδρος. Ενστάσεις από τα βαμβάκια, ξέρετε τη συνέχεια, μια ιστορία που έχει κρατήσει εδώ και ένα μήνα πλέον. Παρόν τις δεσμεύσεις της κυβέρνησης, δεσμεύσεις από τοπικούς βουλευτές, βουλευτές από όλη την Ελλάδα, συμβούλια στην Αθήνα, κόντρα συμβούλια, φτάσαμε στο διατάφτα, δηλαδή αυτό που λέγανε την αρχή ενστάσεις. Και ο πρόεδρος του συνεταιρισμού, ο Παπαθανασόπουλος, είπε μάλιστα και το ωραίο ότι μπορεί να δουν και τα λεφτά, αν να κάνουμε προσπάθεια να δουν τα λεφτά άμεσα. Δεν νομίζω ότι μπορούν να δοθούν τα λεφτά άμεσα αυτή τη στιγμή, γιατί για τον απλούστο λόγο ότι δεν υπάρχει ο ΠΚΠΕ. Η ηγεσία του το ΠΚΠΕ έχει παραιτηθεί, καινούργια ηγεσία δεν έχει βγει ακόμα. Ψάχνουν αριστερά-δεξιά, μπας και περισσεύει κανένας πρόεδρος να τον βάλουν μέσα. Θα θέλει κανένα μήνα να ενημερωθεί. Αρχίζει ο ένας και λέει: όχι, εγώ θα μπω σε αυτό την υπηρεσία, εγώ θα μπω στην άλλη. Λοιπόν, και πέστε μου εσείς πότε θα πάρουν λεφτά οι αγρότες, αυτοί οι αδικημένοι αγρότες, που θα περιμένουν. Ορθά είπε ο Παπαθανασόπουλος ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι καταδικασμένοι, δεν θα μπουν μέσα στα χωράφια να σπείρουν φέτος, και τελείωσε η ιστορία. Μάλιστα. Λοιπόν, διαβάζω. Ημερησία. Εφημερίδα. Σχόλιο. Φορολογία αγροτών και κτηνοτρόφων. Καταργούνται ο αντικειμενικός προσδιορισμός του φορολογητέου εισοδήματος και η φορολόγηση με κλίμακα των μισθωτών και των συνταξιούχων, που είχε ως συνέπεια το εισόδημα να είναι αφορολόγητο μέχρι τις 9.550. Ναι. Αυτό δεν είναι καινούριο. Αυτό που διαβάζετε, κύριε Στεργιόπουλο, δεν είναι καινούριο. Αυτό είναι το προηγούμενο φορολογικό νομοσχέδιο που αφορά τους αγρότες. Γιατί κάποιοι αγρότες, πέρσι, όταν εμείς λέγαμε ότι πρέπει να κρατάμε βιβλία και εξηγούσαμε και τους λόγους που πρέπει να το κάνουμε αυτό, κάποιοι λέγανε ότι θα είμαστε καλά να είμαστε έξω από το καθεστώς των βιβλίων. Τι τους κάνανε αυτούς τους ανθρώπους τώρα? Από τη στιγμή που το πόδι των πραγμάτων είχε καταργηθεί ο αντικειμενικός προσδιορισμός των εισοδημάτων, κύριε Στεργιόπουλε, από όλους τους Έλληνες είχε καταργηθεί και από τους αγρότες. Πότε τα ανακαλύψαν αυτό? Τώρα που πήγαν στο λογιστή τους και τους ζήτησε έσοδα-έξοδα. Τι πάθανε αυτοί οι άνθρωποι? Και από εδώ πνιγμένοι και από εκεί σφαγμένοι. Γιατί και έσοδα-έξοδα θα αποδώσουν για να φορολογηθούν, αλλά και ΦΠΑ θα εισπράξουν για τον απλό λόγο ότι δεν εισπράττουν βιβλία. Οι αγρότες που δεν είναι υπόχρεοι να τηρούν βιβλία πρέπει να κρατούν τα δεδομένα των φορολογικών στοιχείων. Αυτό σας λέω. Ένα. Αποδείξεις ίσπραξης. Οι αγρότες που βρίσκονται σε οποιαδήποτε μορφή συνεταιρισμού
που πουλούν αγροτικά προϊόντα μετά από επεξεργασία, που πραγματοποιούν εξαγωγές, εντάσσονται σε άλλο καθεστώς. Ναι, εκεί φορολογεί τους ενεταιρισμούς. Τρόπος υποβολής ΦΠΑ. Διαβάζω ακριβώς, ναι, γιατί δεν τα ξέρω κι εγώ. Ναι. Αλλά επειδή τα έχω από εξειδικευμένα οικονομικά αγροτικά site, το διαβάζω ακριβώς. Ναι. Οι αγρότες είναι υποχρεωμένοι, αντί να κάνουν ετήσια δήλωση ΦΠΑ, είναι αναγκασμένοι να κάνουν περιοδική δήλωση ΦΠΑ. Τρίμηνο. Ανατρίμηνο. Τρίμηνο, ναι. Ωραία. Ναι. Ασφαλιστικές εισφορές. Οι ετήσεις θα γίνονται μόνο ηλεκτρονικά για χρέη κάτω των 5.000 ευρώ. Ναι. Και έχω και μία ακόμη. Άνοιξε η εφαρμογή για τη ρύθμιση οφειλών στον ΟΓΑ. Σημερινό. Ναι. Άρα λοιπόν έχουμε εξελίξεις εδώ και προφανώς τα συναρμόδια Υπουργεία, μιλάω για το Υπουργείο Οικονομικών και το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης ή Παραγωγικής Ανασυγκρότησης, όπως θέλουμε το λέμε κάθε φορά, πρέπει να εστιάσουν εκεί. Ναι, εγώ τι βλέπω σε αυτές τις ανακοινώσεις, κύριε Στεριόπουλε. Δεν βλέπω τίποτα από τις εξαγγελίες της νέας κυβέρνησης. Δεν βλέπω το 12.000 αφορολόγητο, ναι, που ήταν κάτι που ενδιέφερε όλους τους αγρότες, και βλέπω ότι όλος ο αγροτικός κλάδος πλέον εντάσσεται σε μια κατηγορία σαν ελεύθεροι επαγγελματίες. Τώρα βέβαια εκεί έχουμε να πούμε και εμείς, έχουμε κάποιες ενστάσεις, γιατί πέραν το ότι θα φορολογηθούν ίσως παραπάνω κάποιοι αγρότες, αλλά υπάρχουν και παππούδες στα χωριά που δεν μπορούν να πληρώνουν κάθε τρίμηνο λογιστή. Είναι λογικό να πληρώνουν 300 και 400 ευρώ το μήνα. Τα γνωρίζουν όλα αυτά? Τα γνωρίζουν όταν πάνε να κάνουν τη φορολογική δήλωση. Μέχρι τώρα δεν τα γνωρίζανε. Δεν τα γνωρίζανε, δηλαδή τους ενημερώνει ο λογιστής. Τους ενημερώνει ο λογιστής, ναι. Γιατί θυμάστε, κύριε Στεριόπουλο, εδώ πέρα τι λέγαμε. Θυμάστε τι αγώνα κάναμε πέρσι για όλες αυτές τις ιστορίες. Θυμάμαι, κύριε Δημογιάννη, πολύ καλά. Λοιπόν, γι' αυτό και συνεχίζεται και φέτος κάποιοι... αυτό το στυλ ενημέρωσης προς τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους. Διότι δεν είχαν τη δυνατότητα μέχρι τώρα, δεν είχαν στενή επαφή με τον λογιστή. Τώρα πρέπει να είναι ουσιαστικά σαν επαγγελματίες. Και λέμε πάνω σε αυτό ότι το αυτονόητο είναι ένας αγρότης, ένας κτηνοτρόφος που έχει μια επιχειρηματική δράση, που μπορεί να δικαιολογεί ένα λογιστή, ας κρατάει βιβλία. Αλλά ένας παππούς σε ένα χωριό που έχει 5 προβατάκια, δεν έχει τίποτα άλλο και δεν είναι συνταξιούχος, έτσι, ή και να είναι συνταξιούχος. Και αναγκάζεται να πουλήσει το γάλα σε συνεταιρισμό λαμία. Σας λέω το ευνόητο. Που δεν μπορεί να το πουλήσει μαύρο άνθρωπος, πρέπει να προσκομίσει τιμολόγια. Έσοδα-έξοδα. Και ακούστε τι γίνεται. Αυτός ο άνθρωπος θα πουλήσει το γάλα με τιμολόγια. Έξοδα. Όταν φουσκάει τα πρόβατα στο βουνό, τι έξοδα θα βάλει? Δεν έχει έξοδο αυτός ο άνθρωπος. Αυτομάτως θα φορολογηθεί. Παρόλο που παιδεύεται όλη του τη ζωή, αυτός, η γυναίκα του, τα παιδιά του, για να επιβιώσουν. Αυτά τα έξοδα της επιχείρησης δεν μπορεί να τα προσκομίσει πουθενά. Ζωοτροφές έχει ελάχιστες, άρα ο άνθρωπος είναι φορολογητέος 100%. Έναν αγροτικό βαρουφάκι πρέπει να έχουμε, κύριε Δημογιάννη, να μας κατατοπίζει κάθε λίγο και λιγάκι. Σωστά. Κύριε, πολλά πράγματα θα πρέπει να έχουμε, αλλά αυτό που έχουμε αυτή τη στιγμή είναι μια διαχείριση κρίσης και μια αβεβαιότητα που συνεχίζεται. Δεν έχουμε εξελίξεις, δεν έχουμε νομοθέτημα, έργο, να δούμε, να προχωρήσουμε μπροστά, να ξέρουμε ποια θα είναι η επόμενη μέρα που θα μας ξεπερώσει. Αυτό λείπει στην Ελλάδα, η αβεβαιότητα αυτή δεν βοηθάει πουθενά, το να παίρνουμε κάθε μήνα, κάθε εβδομάδα και από μια παράταση πίσω στην αβεβαιότητα δεν είναι λύση για την πατρίδα μας. Επιτέλους να σταματήσει αυτό το πράγμα, να ορθοποδήσει η πατρίδα μας, να βρούμε τον δρόμο μας. Κύριε Δημογιάννη, σας ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε, Γιώργο, να σας ευχαριστήσω και εσένα για την παρουσία σου και την υποστήριξη του Δελτίου. Να ευχαριστήσω τις φίλες και φίλους που μείναν συντονισμένοι με την ενημέρωση και το κεντρικό Δελτίο.